Λοιπόν, να το πάρω, δεν ξέρω τι θέλω. Είσαι στρατιώτης, ναι. Έχω 315 και σήμερα. Λαϊκίες ρωτάνε κάποιοι ρε πούστα. Εδώ. Πώς το λένε το σκυλάκι, δεν έχει όνομα. Όχι, δεν είναι δικό μου. Δεν είναι δικό μου. Τι βγάζει αυτός. Όλο μαλακίες φίλτρα. Oh, so cute. Μη δαγκώνεις. Γιατί? Εγώ μετά δεν παίρνω powerbank. Στο λέω να το ξέρεις. Δεν βλέπει το όμως το πάπι. Είναι πολύ γλυκούλη. Άντε, θα πείτε τίποτα. Να το κλείσω. Δείξε νύχια. Εννοείται γαλλικό. Ή γαλλικό τα κάνω, ή ροζ τα κάνω, ή άσπρα τα κάνω. Κάνω κόκκινο. Αλλά το γαλλικό είναι το αγαπημένο μου, οπότε το κάνω πάντα στις γιορτές. Έχουμε και άλλα κουταβάκια. Αλλά είναι από εκεί, θα σας τα δείξω σε λίγο. Καλή Ανάσταση να έχουμε όλοι. Θεσσαλονίκη, Αθήνα είσαι. Σπάρτη είμαι, αλλά μένω μόνιμα Αθήνα. Απλώς επειδή είμαι από εδώ, ήρθα εδώ για Πάσχα με τους δικούς μου, τους φίλους μου. Άμα τα πάρω στην Αθήνα, δεν ξέρω αν θα ζήσουν. Θέλω αυτή τη... Χριστίνα! Δεν είναι και εδώ ο Πάνος. Είναι μέσα. Τι κάνεις? Άντε να έρθω Κύπρο. Να βγούμε, όχι Λάρνακα, Λεμεσό. Μη σου πω Αγία Ανάπα. Καλό Πάσχα σε όλους. Το ξαναλέω. Δεν πειράζει. Δεν έχω τι να πω, έτσι κάνω live να ξέρετε. Γιατί δεν έχω τι να κάνω, περιμένω να τον πάρω, να τον πάω κάπου και μετά να πάω σπίτι, να ετοιμαστώ, να κάνω με τους δικούς μου. Εσείς πώς θα τα περάσετε? Με τους δικούς σας, μόνοι σας, πώς? Και μετά έχει ποτό. Πολύ ποτό. Πάρα πολύ ποτό. Έχεις πολύ ωραία. Ευχαριστώ. Η μαμά μου το σκέφτηκε. Από Γεωργία και Μαρία βγαίνει. Και έκατσε ένα βράδυ πριν γεννηθώ και έγραφε ονόματα που συνδυάζονται το Γεωργία με το Μαρία και το έβγαλε. Έλεγε Ανάπα. Καλά, εντάξει, η Αγία Ανάπα είναι σοκ που είχα ξαναπάει. Ναι, νομίζω Jack Russell, δεν ξέρω πώς λέγονται. Ναι, τέτοιο είναι, σαν την Iris. Δεν ξέρω αν είναι. Αν έρθει τώρα θα σας τη δείξω μετά, που είναι μέσα. Είναι τα κουταβάκια της. Αλλά είναι πολύ cute. Καλή Ανάσταση, το ξαναλέω, να έχουμε. Λένε ότι θα αργήσει το Άγιο Φως. Αλλά δεν ξέρω τώρα αν ισχύει. Όχι, δεν σπουδάζω. Έχω τελειώσει διοίκηση επιχειρήσεων οικονομικά και δημοσιογραφία. Αλλά δεν θέλω να ασχοληθώ τελικά με τη δημοσιογραφία, εκτός αν μου κάτσει κάτι στο ραδιόφωνο, που με τέτοια φωνή που είναι τόσο χαρακτηριστική, δεν νομίζω. Αλλά οκ. Γενικά ψάχνω σε εταιρείες για το πρώτο πτυχίο.
Κοροϊδεύω. Εσείς θα βγείτε, θα πάτε για ποτό. Κάνω live μετάδοση. Εσείς. Αγόρια, είναι κάτι πετσέτες πεταμένες, Ωραία, το ακούσανε όλοι στο live. Κοιτάξτε εδώ. Δεν υπάρχει ρε, κοιτάξτε. «23 είμαι. Πάμε για ποτάκι. Είναι ασυδέρωτη. Θα τη σιδερώσεις. Ναι, τώρα τρέχω. Γιατί δεν πας κάπου πιο ήρεμα. Πόσο πιο ήρεμα. Έλα να πεις hi στο Όχι. live μου. Όχι, κακομούτσουνε. Γιατί άφησες τη τηλεοπτική, είναι βλάμμεν. Έλα εδώ. Είσαι χαζό, κάνω live μετάδοση. Άουγκανη. Γιατί άφησε την τηλεοπτική δημοσιογραφία, γιατί δεν μου άρεσε, ήταν όλο ψεύτικο, fake και έχω πάρα πολλά να πω για την τηλεόραση. Ναι, δεν με εκφράζει καθόλου, ειδικά ειδήσεις καθόλου και έχω να πω τόσα πολλά που δεν μπορώ να τα πω. Σοκ, έλα, ελεύθερη, ναι, ελεύθερη και ωραία. Εγώ το λέω τώρα, δεν πειράζει. Ρε παιδιά, κάνω live! Κάνεις live. Ναι! Τα νύψια μου. Αθλητική δημοσιογραφία καλύτερα. Λοιπόν, εγώ το είχα σκεφτεί για αθλητική δημοσιογραφία, αλλά δεν. Δεν είναι τα ίδια. Προφανώς δεν είναι τα ίδια. Εγώ έχω τρύπες. Έλα να πεις hi στο live μου. Είναι ο ανιψιός μου, ο Μικρούλης. Είναι ο Μικρούλης. Γεια. Αυτός είναι ο μικρός. Έχω και το μεγάλο από εκεί. Θα σε κατουρίσει να ξέρεις. Δεν με κατουράει. Όλους σας έχει κατουράσει. Αυτό με έχει χέσει να ξέρεις. Αφού κάνει live. Κάνω live ρε, μπορώ εγώ να σιδερώνω τώρα. Ένα λεπτό ρε. Influencer σιδερώνει. Έχεις δει, άκου να σου... Έχεις δει εσύ καμία influencer πέρα από την Τούνη που κάνει έτσι στο πόδι της και καλά βάζει πλυντήριο. Ξέρεις τι κάνεις στο ελεύθερο της χρόνου. Στον ελεύθερο χρόνο η Τούνη πάντως δεν πλένει και δεν σιδερώνει. Ηλίθιος. Αυτή είναι η αδερφή μου. Όχι η μικρή. Και αυτός είναι ο μεγάλος μου ανιψιός. Και αυτά είναι τα άλλα σκυλάκια. Δεν φαίνονται. Πάμε ρε μάψ. Πάμε. Πάτε εκεί το καλάθι και θα τα φτιάξω εγώ μετά. Ωραία, πούστη. Φύγε ρε μαλάκα. Βλαμμένη. Κοίτα πως τρέμει. Από τις φωνές φοβήθηκε το κακόμοιρο. Ο Μιτζή ούτε καν. Τι ώρα είναι? Έλα στην Ελλάδα να φύγουμε. Άσε με ρε. Θα έχουμε καμιά δίκολη πέξη. Πόσοι ζείτε εκεί μέσα? Όχι, δεν ζω εγώ εδώ. Κάτσε λίγο, μην παίρνεις το σκυλί, γι' αυτό κάνω τη live. Φύγε ρε. Live. Το live, έλα. Έλα ρε, πάνω φύγε, θέλω να κάνω live. Τι κάνεις ρε, έτσι καίει το νερό. Έτσι καίει το... Άστο ρε μανούλα μου εδώ, άστο, φύγε. Ζάλεις μαλάκα. Φύγε. Όχι, μικρότερη είναι τα νύψια μου. Μικρότερα, ο μικρούλης είναι. Να κάνω και live και να σιδερώνω.
Από εκεί. Στου Νίκου το δωμάτιο. Μη φωνάζεις, κάνω live μετάδοση. Ο Καλά έχει πέσει. Καλέ. Το σκυλί να πέσει. Όχι ρε, δεν σκοτώνεται εκεί, το έχω ξαναβάλει. Ναι. Πάνω στα ρούχα μου όλα το έχεις βάλει. Βούλος το ρε πλάκα. Μη βρίζετε στο live. Βούλος το είπε. Ναι, μη βρίζετε. είπα. Κάτσε να φτάσει. Ναι ρε, τι θες, δεν σιδερώνω, τι θες. Να σου σιδερώσω Αυτή την τώρα. μπλούζα. Έλα ρε. Ρε Τζακ. Ρε σοβαρευτείτε Ρε ρε. μαλάκα Τζακ. Έτσι τον λες. Κάτσε. Όχι, το άλλο θα πω έτσι. Τζακ. Πώς θα πάει ο μικρός. Γιατί Τζακ. Θα το πάρει ο μικρός και έχει βγάλει όνομα ο Νίκος. Για τη δικιά μου Ράσελ. Από τον Τζακ και Ράσελ. Α, με ρώταγαν τι είναι το σκυλί. Μπάστα. Μαλεξιμένα είναι εδώ. Μας έχουν κατορίσει τα πάντα. Ρε Μαρία, μην το βάζεις εκεί. Άστο ρε το. Κατούρισε πριν λίγο. Δεν είναι, κατούρισε, τελείωσε τώρα. Πόσο το Βάζ' το κάτω κατούρισε. λέμε. Κάνεις να κατορίσει κανένα. Έλα. Θα σου κόψω την μπλούζα μου. Τώρα κάτω την 39 άτομα και σε θέμα σιδερώνει. Ναι, γιατί Τόσο. Φαντάζεσαι πόσο δεν έχουν ζωή ματέκ. εγώ μην τζέμου λέει καλύτερα. Μεγάλο Σάββατο και κάτω. Όχι ρε φίλε, γιατί και εγώ θα βλέπα live τώρα. Τι θα βλέπεις. Live, άμα δεν ήμουν εδώ. Αυτό λέω. Δεν έχει ζωή. Γιατί, Γιατί θα Σιγά μην βαριάσαι. έβλεπες live εσύ. εντάξει, Σιγά μπορεί μην να μην έβλεπες έβλεπα, live. αλλά Έλα. εντάξει, και βαριέμαι. Μπούση. Ναι ρε, θα την μπορώ. Μα λέω και να είμαι ανάπηρος και έχω ακόμα Έλα, κάτι να δώσω. έλα, έτοιμη. Βγάλε το από την πρίζα. Δεν μπορώ, δεν το βγάλω. Πού είναι το σκυλί. Έλα βγάλω το σημαριά. Γιατί ρε μαλάκα να πάθω εγώ ηλεκτροπληξία. Άμα πας να δεν μπορώ να σε Καλή το σκυλί που το πήγανε. Πάει, τσακίστηκε. Έφυγε. Πού πήγε το σκυλί. Από κάτω θα είναι. Έλα. Α, να το. Ρε μαλάκα αυτό, δεν το αφήνουμε έτσι. Ναι, η Μάρια για έξω, να μας κάτσει στο σπίτι. Σας. Αυτό κρατάς την πρίζα και το τραβάς. Πω, μια φορά θα πάω την Δεν παθαίνεις ρε πλέον. Καλά. Όχι, κλείνω. Και σε δεν ξέρεις. Και ο Νιάρχος κάνει χαχαχά. Τέλος πάντων, τώρα δεν μπορώ να δω σχολεία, βαριέμαι. Και ανέβασε εκεί καινούργια φώτο να πάτε να κάνετε like. Πάνε σε δείξω και τα άλλα σκυλάκια. Να τη μάνα τους. Να τη. Έλα Ήρης. Έλα. Να τη. Έχω 20% μπαταρία. Πού θα πας σήμερα στο G για ποτό. Τελικά θα έρθει από το. Εντάξει, θα περάσουμε από εδώ. Θα πάτε στο. Τώρα θα πάω στην Νανά. Η Μάρια σπίτι της, νομίζω. Πού θα πας. Τι είπες. Τι είπα. Πάρε το αυτό το αγαπάς σου πολύ. Ναι, αλλά τι θα κάνει η Εύα. Βλέπεις ότι. Θα το φάει, θα κλαίω. Σιγά μην κλαίεις. Πόσο μηνών είναι το σκυλάκι, πόσο είναι, 30 ημερών. Πόσο είναι ρε το σκυλί. Είναι 35 ημέρων. Αλλά θα μεγαλώσει. Πάρα πολύ. 2 μέτρα θα γίνει. Σαν τη μάνα του θα γίνει. Καλή Ανάσταση. Τόσο fake. Γιατί, καλή Γιατί είσαι Ανάσταση. ρομαντικός σε αυτό που φωνάζεις και ουρλιάζεις και βρίζεις. Εγώ μόνο σε σένα το κάνω αυτό και αυτό γιατί με νευριάζεις. Ναι. Να δείξω τι κάνεις εσύ. Ούτε και τι κάνει τη δουλειά, ψέμα. Θες να κλαίω. Ψω. Τι μαλάκα στην κρεβάτι μου, είσαι Μαλάκα σοβαρό. βλονιά, ρε, δεν κατούρισε το Τον σωτηράκι. κολόσκι. Πού κατούρισε. Μου κάθισε. Κάτσε πλάκα εδώ πάνω. Έλα ρε μαλάκα, μπάσταρδε. Ρε μαλάκα τη σιδέρωσε Να αυτή. φτιάξω. Ηλί.
Τι ωραία. Φέρε μου τη μηχανή. Ναι, Τη μηχανή θέλω. είναι ένα μάστρο. Είσαι βλάκας. Τη μηχανή είδε. Όντως το μάστρο. Έχεις να περπατήσεις με αυτή. Όχι, και ούτε πρόκειται να το κάνω. Μην το κάνεις, είναι χρυσουζιά, αγόρι μου. Ωραία. Δεν μπορεί και να Μα είναι χρυσουζιά. Αυτό σε βλέπει όλο το live να θέλει. Μαλάκα. Έλα εδώ. Φύγε. Κλείνω το live τώρα. Bye. Καλή Ανάσταση. Και αφήστε τους να λένε. Θα σκοτωθώ. Να τι. Η κούκλα. Όχι ρε Κωστή. Άντε, bye. Σας αφήνουμε. Έλα εδώ δε. Σας αφήνουμε. Έλα με σύρεις. Σας αφήνουμε. Ναι. Φύγετε. Έλα, Εμένα μου. θέλουν να βλέπουν. Για να σε ακολουθάμε. Κάντε follow. Μακρύς. Ούτε δεν ξέρεις πόσο λένε στο Instagram μερικά Πώς το κόμματα. διαχειρίζεσαι. Ναι, πολύ διαχείριση. Έλα να τη φτιάξω. Άντε, bye.